Πολιτικές επανένταξης για ευάλωτες και ειδικές κοινωνικές ομάδες, με αρρωγούς την κοινωνική οικονομία και την κοινωνική επιχειρηματικότητα. Ενσωμάτωση στον κοινωνικό ιστό και επανένταξη στην αγορά εργασίας. Υπάρχει απάντηση. Δημιουργία κοινωνικών συνεταιριστικών επιχειρήσεων με έμφαση στην τοπική οικονομία και την αειφόρο ανάπτυξη, τον πολιτισμό και την έκφραση καλλιτεχνικής δημιουργίας, τον πρωτογενή τομέα και τις εναλλακτικές μορφές ενέργειας. Έχουμε τη λύση, παρέχουμε την υποστήριξη. Αναπτυξιακή σύμπραξη σχεδία. Πληροφορίες στο www.aspavlaskedia.gr και στο 2310 566 136. Με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο.